Καλησπέρα, καλησπέρα, καλησπέρα παιδιά. Από το ΠΘΑΠ Λόγος Μάθηση Χαρά. Είμαι η Όλγα και σήμερα γιορτάζουμε την Παγκόσμια ημέρα για τον αυτισμό και για το παιδικό βιβλίο. Σήμερα σας έχω δύο κατασκευούλες και τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι μολύβι, μαρκαδόρους, ψαλίδι, κόλλα, χαρτί και αν έχουμε κορδέλα. Ξεκινάμε. Θα μιλήσουμε πρώτα για τον αυτισμό. Ο αυτισμός, παιδιά, είναι κάτι που πρέπει να τον αντιμετωπίσουμε όλοι με ψυχραιμία. Μπορεί να δούμε ένα παιδάκι στο σχολείο που δεν μιλάει τόσο πολύ, που δεν επικοινωνεί, δηλαδή αυτό που θέλει να πει δεν το λέει με τα λόγια, αλλά με κινήσεις, με χειρονομίες και είναι λίγο διαφορετικό από τα άλλα παιδάκια. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είναι ίσο, όλα τα παιδιά είναι ίσα και όλοι είναι διαφορετικοί, όπως αυτή η αλυσίδα, παιδιά, που θα φτιάξουμε σήμερα. Πολλά παιδιά αντιμετωπίζουν αυτισμό, όμως υπάρχουν οι δάσκαλοι ειδικής αγωγής, οι λογοθεραπευτές, οι εργοθεραπευτές, οι ειδικοί παιδαγωγοί, οι σύμβουλοι, οι ψυχολόγοι που βοηθάνε αυτά τα παιδιά και τους γονείς να αντιμετωπίσουν τον αυτισμό. Και το παιδί έτσι μπορεί να είναι ίσο με όλα τα άλλα παιδιά. Να έχει ίσα δικαιώματα για εκπαίδευση, να μαθαίνει, να πηγαίνει σχολείο. Έτσι λοιπόν σήμερα μαθαίνουμε λίγα πράγματα για τον αυτισμό, μαθαίνουμε να είμαστε κοντά στα άτομα που έχουν αυτισμό, να μην τα βάζουμε ταμπέλες, να μην τα δείχνουμε με το δάχτυλο, να τα σεβόμαστε, να τα αντιμετωπίζουμε σαν να είναι ίσοι, γιατί είναι ίσοι. Έτσι λοιπόν σήμερα δεν πολεμάμε τον κορονοϊό, πολεμάμε τον αυτισμό. Και πολεμάμε να κρατήσουμε το βιβλίο ζωντανό. Σήμερα λοιπόν, εκτός από Παγκόσμια ημέρα για τον αυτισμό, είναι και Παγκόσμια ημέρα παιδικού βιβλίου. Θα φτιάξουμε λοιπόν ένα βιβλιαράκι που μέσα θα γράφουμε ό,τι θέλουμε, θα είναι ημερολόγιο, θα κρατάμε σημειώσεις, μπορείτε να ζωγραφίζετε, πάρα πολύ. Είναι πολύ σημαντικό, παιδιά, να διαβάζουμε πολλά βιβλία, ακόμα και εξωσχολικά, λογοτεχνικά. Ό,τι βιβλία μπορείτε να σκεφτείτε, είναι καλό να τα διαβάζετε. Και αν δεν μπορείτε να διαβάσετε, μπορείτε να βλέπετε εικόνες. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε όμως με την κατασκευούλα μας. Για να ξεκινήσουμε λίγο, να δούμε τα υλικά ξανά και επιστρέφουμε. Για την αλυσίδα μας αυτή, που βλέπουμε όλα τα παιδάκια να είναι ίσα αλλά και διαφορετικά, γιατί κάθε παιδάκι έχει τη διαφορετική του μπλούζα, το παπούτσι του, το διαφορετικό του χαμόγελο, τα ματάκια του είναι διαφορετικά. Έτσι λοιπόν και τα παιδάκια με αυτισμό μπορεί να είναι λίγο διαφορετικά στην όψη, να είναι διαφορετικά μέσα τους, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είναι ίσα σαν και εσάς. Θα χρειαστούμε για αυτήν την όμορφη κατασκευούλα origami ένα χαρτάκι που θα το διπλώσουμε κατά μήκος, κατά αυτή την πλευρά, στα δύο. Θα τσακίσουμε πολύ καλά το χαρτάκι μας και με ένα ψαλιδάκι θα το κόψουμε. Πάμε να το κόψουμε και επιστρέφουμε. Ωραία. Δεν θα δείξω τώρα, δεν θα δείξω το βάφο όλο. Όχι, όχι. Θα προσπαθήσεις από την έργεια, θα δείξεις πώς κόβεται, πώς το φτιάχνει και θα τους πεις να το αφήσετε όπως θέλετε εσείς. Και κάνει και λογοπαίγνιο, πες βλέπετε θα βάλετε διαφορετικά χρώματα, αλλά όλα τα παιδάκια στο μήκος είναι ίσα. Στο ίσος είναι ίσα. Γιατί μας το λύσει. Και αυτό πρέπει να το διπλώσουμε πόσες φορές? Αυτό το κάνεις 1, 2, 3. 1, 2, 3, 3 σίγουρα. Α, είναι 4. 1, 2. Έτσι λοιπόν, επιστρέψαμε, κόψαμε
το α4 στα 2 με αυτή τη φορά και θα το διπλώσουμε στα 2. Όσες φορές το διπλώσουμε, τόσο πιο πολλά ανθρωπάκια θα έχουμε. Μία φορά, πάμε, 2 φορές, τσακίζουμε καλά, μην ξεχάσετε. 3 φορές, νομίζω είμαστε εντάξει. Νομίζω είμαστε εντάξει, μπορούμε και άλλη φορά, όχι, είναι πολύ λεπτό. 3 φορές λοιπόν το διπλώνουμε, αυτά να είναι προς τα έξω. Ωραία, κάπως έτσι το διπλώσαμε στα 2. Και τώρα θα πάρουμε ένα μολυβάκι και θα ζωγραφίσουμε το μισό μέρος από το ανθρωπάκι. Θα κάνουμε λοιπόν μισό κεφαλάκι, μισά χεράκια, προσοχή όμως, τα χεράκια θέλω να πηγαίνουν προς τα εδώ, προς τα έξω, μπράβο παιδιά. Και τώρα τα ποδαράκια του, κάπως έτσι. Λοιπόν, για πάμε να το κόψουμε. Αφού ζωγραφίσαμε λοιπόν το μισό ανθρωπάκι, μπορεί να είναι αγόρι, μπορεί και κορίτσι. Θα κόψουμε, ποιο θα κόψουμε, για να σας δείξω. Θα κόψουμε αυτά που μουτζουρώνω. Αυτά τα σημεία θα τα κόψουμε. Εκεί που βλέπετε μουτζούρες θα κοπούνε. Πάμε να τα κόψουμε και επιστρέφουμε. Επιστρέψαμε λοιπόν, αφού λοιπόν το κόψαμε, ήρθε η ώρα να το ανοίξουμε σιγά σιγά. Έτσι όπως ανοίγουν και είναι δίπλα τα ανθρωπάκια, έτσι πρέπει να είμαστε και εμείς δίπλα σε κάθε παιδί. Σε κάθε παιδί, ακόμα και στα παιδιά με αυτισμό, ειδικά στα παιδιά με αυτισμό, χρειάζονται φίλους. Όπως χρειαζόμαστε όλοι μας. Όλοι είμαστε ίσοι και όλοι διαφορετικοί. Τώρα παιδιά, μπορείτε να το ζωγραφίσετε όπως θέλετε, να βάλετε φατσούλες όπως θέλετε. Φατσούλες, να βάλετε τα ποδαράκια, να βάψετε τα παπουτσάκια, τα παντελονάκια, ό,τι θέλετε. Τώρα, σας δείχνω λοιπόν πώς έφτιαξα την προηγούμενη κατασκευούλα μου και εσείς το κάνετε όπως θέλετε. Πάμε να δούμε τώρα, αφού φτιάξαμε την αλυσίδα μας, πώς την αλυσίδα μας με τα ενωμένα ανθρωπάκια. Τα ενωμένα ανθρωπάκια λοιπόν σήμερα για την Παγκόσμια ημέρα του αυτισμού, των ατόμων που εμφανίζουν αυτισμό. Λοιπόν, και σήμερα είναι και η Παγκόσμια ημέρα παιδικού βιβλίου για παιδιά και φτιάχνουμε ένα δικό μας βιβλίο. Τι θα χρειαστούμε? Φτιάχνουμε λοιπόν ένα βιβλίο για παιδιά, ένα βιβλίο για σας παιδιά, για τον καθένα σας, για να γράψετε μέσα ό,τι θέλετε, τι κάνατε σήμερα, τι σκέφτεστε, ένα μυστικό μήνυμα, μια μυστική συνταγή, ό,τι θέλετε. Θα χρειαστούμε χαρτί Α4 και κόλλα και μια κορδέλα για να βάλουμε γύρω-γύρω να φαίνεται έτσι σαν ένα βιβλίο ή ό,τι άλλο σκεφτείτε φυσικά και μαρκαδόρους για να ζωγραφίσουμε. Τώρα θα διπλώσουμε, θα πάρουμε το χαρτί Α4, μπορείτε να βάλετε πολλά Α4 μαζί και να τα διπλώσετε στη μέση, προσοχή όμως να είναι όλα καλά ίσια μεταξύ τους για να διπλωθούν στο ίδιο σημείο. Είναι σημαντικό να διπλωθεί το βιβλίο στο ίδιο σημείο. Έτσι λοιπόν, αυτό είναι το βιβλίο μας. Θα βάλουμε κόλλα από πίσω από κάθε σελίδα. Εδώ, στην ένωση. Στο πρώτο φύλλο, στο εξώφυλλο, βάλουμε κόλλα. Πάρα πολύ ωραίο. Βάλαμε κόλλα ένα. Και στα υπόλοιπα φύλλα. Και να το διπλώσουμε, έτσι. Εδώ μπορείτε να κάνετε και γραμμές. Για όποια παιδάκια θέλουν να γράφουν κάτι, μπορούν με το μολυβάκι τους και ένα χάρακα να τραβήξουν γραμμές. Σαν να είναι τετράδιο. Όποιος άλλος θέλει μπορεί να... Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε? Να ζωγραφίζουμε μέσα, να ζωγραφίζουμε τις σκέψεις μας. Ή ένα παραμύθι, να φτιάξετε ένα δικό σας, ολόδικό σας παραμύθι. Ναι, εγώ ξεκίνησα να ζωγραφίζω αυτό το παιδάκι που διαβάζει ένα βιβλίο και βλέπει, τι βλέπει μέσα από το βιβλίο? Ένα αστέρι, ένα φεγγάρι
και ένα τεράστιο πτηνό πουλί. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, το βιβλίο μας είναι έτοιμο. Μπορείτε να το στολίσετε όπως θέλετε, να το ζωγραφίσετε. ΚΔΑΠ λόγος μάθηση χαρά. Σήμερα γιορτάσαμε την Παγκόσμια ημέρα αυτισμού και παιδικού βιβλίου. Μπορείτε να βρείτε περισσότερες πληροφορίες στη σελίδα του Plassis World, Κέντρα Λόγου και Μάθησης, στο Facebook. Έχουμε κάνει κάποια βιντεάκια, έχουμε φτιάξει κάποια βραχιολάκια, έχουμε κάνει πολλά. Έχει η κυρία Εβίτα αναρτήσει κάποιες σκέψεις σε ένα άρθρο με έρευνες που αναφέρονται στον αυτισμό. Αυτά είναι για τη μαμά. Για σας παιδιά, καλή σας διασκέδαση. Μη σταματάτε να κάνετε κατασκευές και μη σταματάτε να αγαπάτε τους γύρω σας και να τους στηρίζετε. Γεια σας παιδιά!